ίδια συμβαίνει εδώ πέρα. Το δέντρο αρρώστησε σοβαρά. Μην ανησυχείς. Έφτιαξα κι άλλο βελανιδοβούτυρο με τα υπόλοιπα που περίσσεψαν. Έβαλες όλα τα βελανίδια. Την πάτησα για τα καλά τώρα. Ώρα για άλλη μια δόση λιπάσματος. Σαν την περίμενε. Δεν το χρειάζεται το δέντρο σου. Το αγόρι έχει δίκιο. Γιατί πληγώνεις το δέντρο σου. Το δέντρο δεν θα σε πληγώνε ποτέ. Άουτς, παλιοακίδας. Σαμάνε! Στάσου, εσύ δεν είπες να δώσω τα βελανίδια στους άλλους. Πράγματι, αλλά όχι να ταΐσεις τόσους πολλούς από ένα δέντρο. Να σου πω μια ιστορία. Πριν από πολλά χρόνια, προτού τα ψάρια βρεθούν στις θάλασσες, υπήρχε στον ουρανό ένας ήλιος. Ένα αστέρι. Γιο! Και ένα φεγγάρι. Κίστα! Την ημέρα, το αστέρι έπεσε με τον ήλιο. Τη νύχτα, το αστέρι έπεσε με το φεγγάρι. Το αστέρι δεν ήθελε να απογοητεύσει τους φίλους του και μόνος του δεν μπορούσε να τα βγάλει πέρα με τον ήλιο και το φεγγάρι. Επιτέλους, λίγη ησυχία. Τότε το αστέρι είχε μια ιδέα. Όχι, πάει η γειτονιά μου. Δημιουργώντας κι άλλα, το αστέρι μπορούσε να παίζει με τον ήλιο και το φεγγάρι χωρίς να εξαντλεί τον εαυτό του. Καταλαβαίνετε γιατί σας λέω αυτή την ιστορία. Ακούτε, ξυπνήστε. Δεν ήξερα θα μας βάλει διαγώνισμα. Αφοσιώθηκα στο να μην απογοητεύσω κανέναν και ζήτησα πάρα πολλά από το δέντρο μου και τους φίλους μου. Ίσως με πιο πολλά δέντρα να μπορέσεις να προσφέρεις στην κοινότητα με φυσικό και βιώσιμο τρόπο. Εννοώ, οτιδήποτε είναι καλύτερο από αυτό το χάλι. Α! Ευχαριστώ, Σαμάνε, αλλά θέλω να έχω ένα δέντρο. Θα κάνω αυτό που έπρεπε να είχα κάνει εξ αρχής. Να παραγγείλω φρέσκια θρεπτική κοπριά από το Τέξας. Λοιπόν, η δουλειά μου εδώ ολοκληρώθηκε. Ώρα να επιστρέψω στη φυλή μου. Να σας δώσω μια σοφή συμβουλή. Πρέπει να ακούτε τη γη και τα αστέρια, γιατί αυτά θα σας καθοδηγήσουν. Στη στάση μου, γωνία Ελιάς και Νίκης. Κυρία, περάστε πίσω από την άσπρη γραμμή. Κλασικά, δεν σταματά ποτέ.